Κυρίες και κύριοι, γεια σας. Ο τομέας των υπηρεσιών, ή αν θέλετε για τους οικονομολόγους, ο τριτογενής τομέας της οικονομίας, είναι ένας κλάδος που στις αναπτυγμένες χώρες γνωρίζει μεγάλη άνθηση, καλύπτει σε πολλές χώρες πάνω από το 60% της παραγωγής του ακαθαρίστου εγχωρίου προϊόντος του και βεβαίως είναι ο κλάδος που σήμερα προσφέρει και τις περισσότερες θέσεις εργασίας σε σύγκριση πάντοτε με την μεταποίηση και με την αγροτική παραγωγή. Γι' αυτό οι αναπτυγμένες χώρες, αλλά και οι αναπτυσσόμενες που προσπαθούν να προσεγγίσουν τα επίπεδα των αναπτυγμένων χωρών, θεωρούν ότι ο κλάδος των υπηρεσιών είναι αυτός που στο μέλλον θα προσφέρει τις περισσότερες θέσεις εργασίας όμως που απαιτούν υψηλή εξειδίκευση και βέβαια προσόντα τελείως διαφορετικά από αυτά που γνώρισαν οι εργαζόμενοι του παρελθόντος. Όλα αυτά τα θέματα, αλλά και την επιτυχία της επιχειρήσεως που ίδρυσε στην Ελλάδα ο κύριος Διονύσης Αμολοχίτης, που είναι ιδρυτής και διευθύνων σύμβουλος της εταιρείας Manifest Services, η οποία δραστηριοποιείται 16 χρόνια τώρα στον τομέα του Facility Management, θα τα συζητήσουμε στην σημερινή εκπομπή Δρόμοι της Ανάπτυξης που σας προσφέρει η Ελληνική Εταιρεία Διοίκησης Επιχειρήσεων σε συνεργασία με το οικονομικό τηλεοπτικό κανάλι SBC. Κύριε Αμολοχίτη, να σας καλωσορίσω στην εκπομπή αυτή και από ό,τι σύντομα διάβασα στο βιογραφικό σας, ξεκινήσατε από τον κλάδο της πληροφορικής, που είναι βέβαια ένας κλάδος και υπηρεσιών και δευτερογενούς παραγωγής, και ιδρύσατε αυτήν την εταιρεία πριν 13 χρόνια, 13 ή 14, που έχει δύο προσανατολισμούς. Η μία είναι η Manifest Services και ο άλλος προσανατολισμός είναι η Manifest Security. Μάλιστα. Και προσφέρετε αυτό που λέτε υπηρεσίες στο Facility Management. Ας ορίσουμε λοιπόν τι είναι αυτό το Facility Management. Μάλιστα. Καταρχάς, ευχαριστώ κύριε Παπανδρόπουλε που με έχετε καλέσει σήμερα εδώ. Είναι μεγάλη μου τιμή να συνομιλώ μαζί σας και σας ευχαριστώ για αυτό. Τώρα σχετικά με το Facility Management, θα μπορούσα να πω με μία έκφραση, με δύο-τρεις λέξεις, ότι το Facility Management έρχεται να δώσει λύσεις σε όλες τις σύγχρονες επιχειρήσεις, παραδίδοντας υπηρεσίες που στην πραγματικότητα δεν έχουν να κάνουν με το core business της εκάστοτε επιχειρήσης πελάτη μας. Αναλαμβάνει λοιπόν το Facility Management, είναι μια ομπρέλα υπηρεσιών, το οποίο έρχεται να αναλάβει όλες αυτές τις υπηρεσίες που χρειάζεται να έχει μια επιχείρηση για να λειτουργεί, αλλά δεν ανήκουν στα πράγματα αυτά που πρέπει να κάνει η επιχείρηση για να παράγει αξία, είτε μέσω προϊόντων είτε μέσω υπηρεσιών. Οπότε, για να το πω σε λίγες λέξεις, είναι οι βοηθητικές υπηρεσίες που βοηθάνε τις επιχειρήσεις να ολοκληρώνουν τους στόχους τους. Ενδεικτικά μπορώ να αναφέρω το δικό μας όραμα σαν εταιρεία, γιατί σαν όραμα, εκτός ότι μας καθοδηγεί, μας δίνει, μπορεί και εύκολα να σας δώσει το δεδομένο τι ακριβώς κάνει ο κλάδος μας. Εμείς λέμε λοιπόν ότι το όραμα προς τους πελάτες μας είναι να βοηθάμε τους ανθρώπους σας, αναφερόμενοι στους πελάτες μας, για να δίνουν τον καλύτερό τους εαυτό μέσα στην επιχείρησή τους. Δεν ξέρω αν σας διεφώτισα, αλλά... Είδα ότι απασχολείτε πάνω από 550 εργαζόμενους σε 30 πόλεις στην Ελλάδα. Μάλιστα. Και η Manifest εξυπηρετεί ήδη 1.100 κτίρια, παραδίδοντας καθημερινά 3.000 ώρες υπηρεσίας, ενώ εξασφαλίζει καινοτομώντας τις προϋποθέσεις για την αύξηση της παραγωγικότητας και αποτελεσματικότητας των επιχειρήσεων στις οποίες παρέχει τις υπηρεσίες της. Υποθέτω και καταλαβαίνω ότι προσφέρετε υπηρεσίες που αφορούν τον καθορισμό, την διαχείριση ενδεχομένως κτηρίων και ακινήτων γενικά, και η Manifest Security θα πείτε στην ασφάλεια. Άρα πρέπει να απευθύνονται σε εσάς οι επιχειρήσεις, γιατί τις απαλλάσσετε από ένα υψηλό κόστος που είναι δύσκολο να το αναλάβουν οι ίδιες. Ωραία ερώτηση. Καταρχάς, να σας πω τις 4 βασικές πυλώνες που έχουν να κάνουν με τις υπηρεσίες μας. Το ένα είναι ότι έχει να κάνει με τη φροντίδα του κτηρίου, με πιο βασική υπηρεσία τον καθαρισμό και άλλες υπηρεσίες αρκετές κάτω από τον καθαρισμό. Η δεύτερη έχει
έχει να κάνει με την εύρυθμη λειτουργία του κτηρίου, που έχει να κάνει με όλα τα ηλεκτρολογικά, τα υδραυλικά και οποιασδήποτε άλλες λειτουργίες λειτουργούν κάπως με ρεύμα, οτιδήποτε άλλο. Δηλαδή, όταν αναλαμβάνετε ένα κτίριο, αναλαμβάνετε και την συντήρηση του κτιρίου ακριβώς, σε όλο το φάσμα των υποδομών του. Αυτό κάνει το facility management, αναλαμβάνει τα πάντα. Ο τρίτος πυλώνας είναι το τομέας ασφάλειας, που και εκεί από κάτω έχει πάρα πολλές υπηρεσίες, είτε με ηλεκτρονικά μέσα, είτε με φυσική ασφάλεια, με πρόσωπα δηλαδή. Και ο τέταρτος είναι το τομέας της σύντησης, που έχει να κάνει με το catering, με τη διαχείριση εστιατορίου ή με event που χρειάζεται να κάνει κάθε επιχείρηση. Οπότε αυτά τα πράγματα τώρα στην πραγματικότητα, ναι, μειώνουμε τα κόστη στις επιχειρήσεις και τα μειώνουμε πώς. Ότι φανταστείτε ότι για να τα κάνει αυτά μια επιχείρηση δεν χρειάζεται μόνο το προσωπικό για να τα λειτουργήσει σαν υπηρεσίες, για να τα παραδώσει στην ίδια επιχείρηση. Χρειάζεται ελεκτικούς μηχανισμούς, χρειάζεται τροφοδοσίες, χρειάζεται προμήθειες, χρειάζεται συστήματα και χρειάζεται και διαδικασίες. Όλα αυτά δημιουργούν εν γέννη επιπλέον κόστη σε μια επιχείρηση. Από την άλλη πλευρά, εκτός ότι χάνει σε χρόνο αλλά και σε χρήμα, αν κάποιος τα κάνει μόνος για τον εαυτό του, δεν μπορεί να έχει και την ποιότητα των υπηρεσιών που ένας επαγγελματίας στον χώρο του μπορεί να του προσφέρει. Ο καθής στο είδος του, όπως έλεγε και ο Λουμίδης. Υποθέτω ότι θα πρέπει η εταιρεία η οποία απευθύνεται σε εσάς πρώτον να διαθέτει κάποιο επίπεδο, δηλαδή να είναι μια επιχείρηση κάποιου μεγέθους. Και επειδή λέτε ότι αναλαμβάνετε το κτίριο, εάν υποθέσουμε ότι μια επιχείρηση είναι εγκατεστημένη στο 1/3 ενός κτιρίου, με το υπόλοιπο κτίριο τι γίνεται? Θα σας εξηγήσω. Πραγματικά χαίρομαι που το λέτε αυτό, γιατί είναι ευκαιρία να ξεκαθαρίσω κάτι. Στην πραγματικότητα, οι οργανωμένες εταιρείες facility management δεν χρειάζονται μεγάλες εταιρείες, αλλά χρειάζονται οργανωμένες εταιρείες. Για τον απλούστατο λόγο ότι πρέπει να συνειδητοποιήσουν και να καταλάβουν αυτά που προσφέρουμε. Αυτό από μόνο του χρειάζεται να υπάρχει ένα επίπεδο οργάνωση για να μπορεί κάποιος να το συνειδητοποιήσει. Τώρα, όλο αυτό που μου περιγράψατε πριν, δηλαδή σε ένα κτίριο, ένα κομμάτι, αν χρειάζεται να εξυπηρετήσουμε, είναι απλά οι ιδιαιτερότητες του business μας και ο κάθε επαγγελματίας πρέπει να έχει την εξειδίκευση να μπορεί κάπως να καλύψει αυτή την ιδιαιτερότητα του πελάτη. Δεν γίνεται. Ας πούμε ότι αναλαμβάνεται μια εταιρεία η οποία καλύπτει σε ένα 5όροφο κτίριο, καλύπτει 3 ορόφους. Μάλιστα. Από πλευράς εγκαταστάσεων ηλεκτρικών υπάρχει μια κεντρική εγκατάσταση. Αυτή εντάσσεται στη δική σας αρμοδιότητα ή υπάρχει μια ειδική συμφωνία και με τους άλλους ενδεχομένως ιδιοκτήτες των υπολείπων 2 ορόφων? Σε τέτοιες περιπτώσεις υπάρχει μία μεμονωμένη υπηρεσία που έγκυται στο facility management και έχει να κάνει με την διαχείριση, με την έννοια όμως της διαχείρισης. Δηλαδή, σε αυτές τις περιπτώσεις μπορούμε να αναλάβουμε κοινόχρηστες ανάγκες και να εκδίδουμε κοινόχρηστα βάσει των χιλιοστών που αναλογούν στους ιδιοκτήτες, στους ενοικιαστές του κτηρίου, εάν κατάλαβα καλά την ερώτησή σας. Ναι, αυτή ακριβώς ήταν η ερώτησή μου. Εντάξει. Άρα στις υπηρεσίες σας συμπεριλαμβάνονται και η διαχείριση κοινοχρήστων. Βέβαια. Οπωσδήποτε. Είναι η υπηρεσία μας βασική, η οποία... Όταν προσφέρετε υπηρεσίες security, θεωρούνται και αυτές κοινόχρηστες? Θα μπορούσε να θεωρούνται κοινόχρηστες όταν εμπλέκονται, παραλήπτες είναι άνω του 1 αφημί. Οπότε θα πρέπει κάπως να σπαστούν τα κόστη. Αυτό είναι όλο. Είδα ότι απασχολείτε 550 εργαζόμενους, ξεκινήσατε πριν 13 χρόνια. Ερώτημα, πώς σας ήρθε αυτή η ιδέα, εφόσον είχατε εμπειρία στον χώρο της πληροφορικής, δηλαδή πώς από την πληροφορική περάσατε στην παροχή αυτών των υπηρεσιών που ήδη παρέχει η Manifest Services και με πόσο προσωπικό ξεκινήσατε και διαδοχικά πώς έγινε αυτή η αύξηση ώστε να φτάσετε στον αριθμό των σημερινών? Πολύ ωραία. Αρχικά υπήρχε ένα μεσοδιάστημα μεταξύ της εταιρείας πληροφορικής που ήμουνα και της ίδρυσης της Manifest Services. Στο μεσοδιάστημα, το οποίο χρονικά ήταν περίπου στους 8 μήνες, εργάστηκα σε μια εταιρεία η οποία παρέδιδε μόνο υπηρεσίες καθαρισμού και εργάστηκα σαν υπεύθυνος πωλήσεων εκεί. Αυτό λοιπόν που διεπίστωσα σε αυτή τη σύντομη θητεία μου, σε αυτή την εταιρεία, ήταν ότι υπήρχε ένα κενό στην αγορά.
Ένα κενό το οποίο υπήρχε, δηλαδή υπήρχαν κάποιες πολυεθνικές εκείνη την περίοδο στη χώρα μας, οι οποίες παρέδιδαν υπηρεσίες σε ένα πάρα πολύ ψηλό κόστος για την αξία της υπηρεσίας, και μετά υπήρχαν κάποιες άλλες εταιρείες οι οποίες είχαν τις αξίες που έπρεπε να προσφέρουν, αλλά οι υπηρεσίες τους δεν ήταν στο επίπεδο που θα έπρεπε, ποιοτικά. Οπότε εγώ είδα και ότι υπάρχει ένα κενό και δημιούργησα τη Manifest με σκοπό να ολοκληρώσει αυτό το κενό. Δηλαδή, με τις σωστές αξίες, με τις σωστές τιμές, να απολαμβάνουν οι πελάτες όλα τα ωφέλη και την ανώτερη ποιότητα που μπορούν να έχουν από υπηρεσίες όπως οι δικές μας. Υπήρξε, επειδή βλέπω ότι οι χρονιές είναι κοντινές, οι Ολυμπιακοί Αγώνες έπαιξαν κάποιο ρόλο σε αυτό? Εμείς δεν τους προλάβαμε γιατί ήμασταν... Όχι, ξεκίνησατε το 2003. Το 2003. Να πω, μέσα σε ένα χρόνο πραγματικά ήμασταν ακόμα σε μη ύπαρξη, ακόμα σαν επιχείρηση. Οπότε στην πραγματικότητα ακόμα στείναμε τις βασικές μας λειτουργίες. Σήμερα δηλαδή θα μπορούσατε να προσφέρετε και υπηρεσίες αυτού του είδους? Βέβαια, σήμερα είμαι σίγουρος ότι θα αναλαμβάναμε πολύ μεγάλο κομμάτι των αναγκών αυτού του τεράστιου event που είχε γίνει τότε. Και την τεχνογνωσία, όταν ξεκινήσατε την εταιρεία, πώς την αποκτήσατε? Στην Αθηνά και Χειρακίνη ή είχατε ήδη ένα υπόβαθρο έτσι ικανοποιητικό? Διότι τέτοιου είδους εταιρείες θέλουν και πολύ προσεκτική οργάνωση, υποθέτω. Πραγματικά, πραγματικά. Θα πω το εξής. Κάτι το οποίο νομίζω ότι είναι... γενικότερα το θυμάμαι με σαν πολύ όμορφες αναμνήσεις αυτή τη στιγμή, είναι ότι όταν είχε πρωτοξεκινήσει η επιχείρηση, εγώ ο ίδιος παρέδιδα υπηρεσίες καθαρισμού. Δηλαδή ασχολούμουν και έκανα τους καθαρισμούς κάπως εγώ ο ίδιος. Οπότε αυτό μου έδωσε τη δυνατότητα να καταλάβω από κοντά και τις ανάγκες, να εξερευνήσω τα υλικά, τους εξοπλισμούς και να δω πώς ακριβώς πρέπει να γίνονται κάπως τα πράγματα. Από την άλλη πλευρά, από τα πρώτα χρόνια και από τα πρώτα κέρδη που είχε η Manifest, όλες οι επενδύσεις είχαν να κάνουν στον τομέα της εκπαίδευσης. Κάθε χρόνο έβγαινα στο εξωτερικό, πήγαινα σε όλες τις ευρωπαϊκές εκθέσεις που αφορούσαν τον κλάδο και αντλούσα συνεχώς πληροφορίες και δεδομένα για τις νέες τεχνολογίες, για τον νέο τρόπο που γίνονται τα πράγματα και ούτω καθεξής. Οπότε, συν Αθηνά και Χειρακίνη αρχικώς και μετά με πρόθεση και διάθεση να κάνω το κάτι παραπάνω σε αυτό το business, γενικότερα σε αυτόν τον κλάδο, έπαιρνα δεδομένα από τους καλύτερους στην Ευρώπη και λειτουργούσα βάσει αυτών. Δηλαδή, στην ουσία, αγοράζατε τρόποντινά, αγοράζατε τεχνογνωσία. Ακριβώς. Μια ερώτηση, κύριε Μοροχίτη. Οι 550 εργαζόμενοι, μάλιστα, απασχολούνται εκτός της εταιρείας σας? Εφόσον έχετε 1100 κτίρια, θα πει ότι κάποιοι από αυτούς τους εργαζόμενους εργάζονται στα κτίρια αυτά, στις εταιρείες στις οποίες παρέχετε υπηρεσίες. Υπό ποιο εργασιακό καθεστώς? Εργάζονται ως εντολοδόχοι της δικής σας εταιρείας ή έχουν και μία σχέση με την εταιρεία όπου απασχολούνται? Εκτός και αν υπάρχει ένα rotation στο προσωπικό, δεν είναι δηλαδή πάντοτε μόνιμο. Αρχικώς να σας πω ότι κάθε κτίριο, μάλλον κάθε άτομο, μπορεί να εξυπηρετεί παραπάνω από ένα κτίριο. Υπάρχει αυτό λειτουργεί. Στον καθαρισμό αυτό. Στον καθαρισμό. Ναι, ακριβώς στον καθαρισμό και σε άλλες υπηρεσίες και σε ηλεκτρομηχανολογικά. Δηλαδή ένας υδραυλικός δεν είναι συνήθως μόνιμος σε μια εγκατάσταση, αλλά πηγαίνει και επεμβαίνει σε διάφορες εγκαταστάσεις. Και σε άλλες ακόμα υπηρεσίες συμβαίνει αυτό. Τώρα, εμείς αυτή τη στιγμή... Οι υδραυλικοί και οι ηλεκτρολόγοι υποθέτω ότι κάθε φορά που τους καλούν πρέπει να είναι διαθέσιμοι. Δεν είναι μονίμως εκεί. Το ένα μοντέλο που δουλεύει είναι έτσι και υπάρχουν πολλά μοντέλα στα ηλεκτρομηχανολογικά συμβόλαια. Το άλλο μοντέλο είναι συμβόλαια προληπτικής συντήρησης, δηλαδή προκαθορισμένες συναντήσεις, παύλα επεμβάσεις, παύλα ενέργειες, έτσι ώστε να μην δημιουργηθεί πρόβλημα στον εξοπλισμό, να μην γίνει βλάβη για να έρθουμε σε επίπεδο πρόληψης. Να σας το πω όσο πιο απλά γίνεται. Με γνώση το πώς λειτουργεί η ελληνική γραφειοκρατία και γενικά η δημόσια μας διοίκηση, είχατε προβλήματα γραφειοκρατικά στη χώρα? Κοιτάξτε. Δηλαδή μπλέξατε με το Υπουργείο Εργασίας και με άλλα θεσμικά όργανα?
Θα το θέσω ως εξής. Ξέρω ότι η πραγματικότητα θα είναι αυτή με κάποιο τρόπο, γιατί αυτό είναι μια αλήθεια. Τώρα, εμείς σαν εταιρεία αφενός δεν είχαμε ποτέ εμπλακεί με έργα δημοσίου. Αφετέρου, λειτουργούσαμε σε μια καθόλου νομιμότητα σε ό,τι έχει σχέση με το επιχειρήν μας, οπότε δεν είχαμε πράγματα που θα έπρεπε να χειριστούμε σαν αναποδιές. Αν κατάλαβα σωστά την ερώτησή σας. Ναι, είχαμε εμπόδια σε ό,τι είχε να κάνει με άδειες, σε ό,τι είχε να κάνει με πράγματα που καθυστερούσαν τους χρόνους και μας δημιουργούσαν κάποια εμπόδια. Επειδή λέτε καθυστερήσει άδειες, τι είδους άδειες? Άδειες, για παράδειγμα, χρειάζεται να βγάλουμε για τις υπηρεσίες ασφαλείας. Να σας πω ενδεικτικά το ότι για να βγάλουμε, ενώ είχαμε έτοιμες εταιρείες, έπρεπε να παραδώσουμε, πελάτες μας ζητάγανε υπηρεσίες. Αυτή η άδεια για να περάσει από το Υπουργείο και να εγκριθεί. Από ποιο Υπουργείο? Από το Υπουργείο Δημόσιας Τάξης. Εσωτερικών, Δημόσιας Τάξης. Δημόσιας Τάξης. Μας πήρε περίπου στους 8 μήνες. Ενώ είχαμε καταθέσει, περιμέναμε 8 μήνες για να πάρουμε την άδειά μας. Για να σας δώσει την άδεια το Υπουργείο, τι σας ζητάει? Είχε κάποια δικαιολογητικά, τα οποία τα καταθέσαμε και περιμέναμε απλά να βγει η άδεια. Υπήρχαν και κάποιες άλλες άδειες, όχι μόνο λειτουργίας, έγκριση στολής, για τη λειτουργία των ασυρμάτων μας και κάποιες άλλες άδειες που απαιτούνται. Αυτά παίρνανε το χρόνο. Τώρα, ας πούμε, ένας ηλεκτρολόγος ή ένας υδραυλικός έχει σχέση μισθωτή με εσάς ή έχει σχέση ελεύθερου επαγγελματία, ή ενδεχομένως έχετε και τα δύο? Έχουμε και τα δύο, σε ένα ποσοστό 70-30 δικό μας προσωπικό. Και 70 είναι το δικό μας προσωπικό και το 30 είναι προσωπικό που χρησιμοποιούμε είτε ελεύθερους επαγγελματίες είτε προσωπικό άλλων εταιριών σε απομακρυσμένες περιοχές ή σε περιοχές που μας εξυπηρετεί να συνεργαζόμαστε με κάποιες άλλες εταιρείες πιστοποιημένες από εμάς. Και αυτό το προσωπικό οι ελεύθεροι επαγγελματίες, υποθέτω ότι είναι με δελτία παροχής υπηρεσιών που σας καλύπτουν. Και υπογράφετε ειδικές συμβάσεις με τους ελεύθερους επαγγελματίες. Δηλαδή πρέπει να τηρούν κάποιους κανόνες, κάποια ποιοτικά κριτήρια. Ακριβώς. Και ποιοτικά κριτήρια και νομοθετικά κριτήρια και γενικότερα ανάλογα και τη δουλειά που έχει να κάνει κάποιος για την εταιρεία μας. Όλα αυτά που μας διασφαλίζουν ένα καλό αποτέλεσμα και σύνομο πάντα. Και έχετε και τους απαραίτητους ελεκτικούς μηχανισμούς? Βεβαίως. Στην πραγματικότητα αυτό που κάνουν οι εταιρείες facility management είναι να φροντίζουν έτσι ώστε να παραδίδεται η καλύτερη υπηρεσία στον πελάτη. Οπότε το μεγαλύτερο τμήμα στην εταιρεία μας είναι τα τμήματα του operation, ανάλογα τις υπηρεσίες, οι οποίες αυτές είναι υπεύθυνες να παραδώσουν ποιοτικά και στο σωστό χρόνο την υπηρεσία στους πελάτες μας. Σας έχει τύχει, ας πούμε, ένας ελεύθερος επαγγελματίας που συνεργάζεται μαζί σας να προσπαθήσει να σας ξεπεράσει και να παρέχει ο ίδιος τις υπηρεσίες, ή σας οφείλει το γεγονός ότι εσείς του βρίσκετε τον πελάτη? Κοιτάξτε. Σας ρωτώ αυτό γιατί ενδεχομένως, δεν ξέρω, μια ιδέα είναι, μήπως θα μπορούσατε να κάνετε και να έχετε και κάποια οργάνωση franchising με το όνομα της εταιρείας σας. Γι' αυτό το ρωτάω κυρίως. Θέλω να σας πω ότι αυτό το έχουμε δει να συμβαίνει. Τώρα σε εμάς δεν έχει συμβεί. Και να σας πω το λόγο που δεν έχει συμβεί. Ο τρόπος που ανταλλάσσουμε, εμείς έχουμε αναλύσει τα επίπεδα της ανταλλαγής σε 4 επίπεδα. Στα κατώτερα επίπεδα είναι η κλεψιμέικη και η άδικη ανταλλαγή και στα ανώτερα είναι η δίκαια και η περίσσια. Εμείς φροντίζουμε σε όλες τις σχέσεις μας και όχι μόνο με τους πελάτες μας να δουλεύουμε με περίσσια ανταλλαγή. Περίσσια ανταλλαγή, για να έρθω να σας απαντήσω, σε έναν εργολάβο μας ή στους υπαλλήλους μας ή θα μπορούσε να είναι όχι η σωστή αμοιβή του. Αυτό θα ήταν μια δίκαιη αμοιβή. Στην περίσσια, εμείς τους οργανώνουμε τις επιχειρήσεις τους. Τους δίνουμε δεδομένα για να πάρουν παραπάνω γνώση. Στους ελεύθερους επαγγελματίες αυτά? Και στο προσωπικό και στους ελεύθερους επαγγελματίες και στους εργολάβους, σε όποιον συναλλάσσεται μαζί μας. Τους εμπλέκουμε σε σεμινάρια δωρεάν για αυτούς για να αποκτούν επιπλέον γνώση και να μπορούν να χειριστούν καλύτερα τα πράγματα. Και γενικότερα είμαστε δίπλα τους σε ό,τι μπορούμε άλλο να τους βοηθήσουμε. Οπότε, ξέρετε, κύριε Παπανδρόπουλε, όταν κάνεις περίσσια ανταλλαγή με κάποιον, είναι δύσκολο αυτός να μην το εκτιμήσει. Όσο και αν αυτό ακούγεται ακόμα και στις μέρες μας κάπως παράδοξο. Δηλαδή,
το γνωστικό κεφάλαιο που προσφέρετε, το θεωρείτε ότι είναι αυτή η περιούσια ανταλλαγή πέραν από το υλικό κεφάλαιο που ενδεχομένως προσφέρετε στον συνεργαζόμενο μαζί σας? Θα μπορούσε να θεωρηθεί από τη στιγμή που δεν είναι συμφωνημένο πουθενά και το κάνουμε απλά για το καλό του συνεργάτη μας. Και με αυτόν τον τρόπο εργάζεστε και στην Αθήνα ή κυρίως το χρησιμοποιείτε στην επαρχία? Το χρησιμοποιούμε σε όλη την Ελλάδα. Όπου παραδίδουμε υπηρεσίες και έχουμε συνεργάτες, σε όλα αυτά τα μέρη λειτουργούμε ακριβώς με τον ίδιο τρόπο. Μάλιστα. Κυρίες και κύριοι, παρακολουθήσατε το πρώτο μέρος της εκπομπής Δρόμοι της Ανάπτυξης που σας προσφέρει η Ελληνική Εταιρεία Διοίκησης Επιχειρήσεων. Θέματα που αφορούν τον κλάδο των υπηρεσιών συζητούμε με τον κύριο Διονύση Αμολοχίτη, τον ιδρυτή και διευθύνοντα σύμβουλο της εταιρείας Manifest Services, η οποία, όσοι παρακολουθείτε την εκπομπή, προσφέρει υπηρεσίες καθαρισμού κτηρίων, διαχείρισης κτηρίων, ασφαλείας κτλ. Θα κάνουμε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και θα επανέλθουμε. Κυρίες και κύριοι, θα παρακολουθήσετε το δεύτερο μέρος της εκπομπής Δρόμοι της Ανάπτυξης που σας προσφέρει η Ελληνική Εταιρεία Διοίκησης Επιχειρήσεων σε συνεργασία με το οικονομικό τηλεοπτικό κανάλι SBC. Η συζήτηση σήμερα αφορά τον κλάδο της παροχής υπηρεσιών και συζητούμε θέματα αυτού του κλάδου με τον κύριο Διονύση Αμολοχίτη, ιδρυτή και διευθύνοντα σύμβουλο της εταιρείας Manifest Services. Κύριε Αμολοχίτη, στο πρώτο μέρος της εκπομπής μιλήσαμε για τις υπηρεσίες που προσφέρει η Manifest Services, τους κλάδους στους οποίους δραστηριοποιείται, το εύρος των επιχειρηματικών σας δραστηριοτήτων, και να σας ρωτήσω τώρα με την κρίση πώς πάει η εταιρεία σας? Κρίση, βεβαίως υπάρχει κρίση και αυτό είναι κάτι το οποίο δεν μπορεί κανένας να μην το αποδεχθεί. Τώρα, σχετικά με τη λέξη κρίση και με το τι αυτό σημαίνει, θα μπορούσαμε να συζητάμε πάρα πολλές ώρες. Για τη Manifest δεν υπάρχει αυτή την περίοδο κρίση, θέλω να είμαι ειλικρινής. Δηλαδή, θέλω να πω ότι τα τελευταία 2 χρόνια, από το 2013 μέχρι το 2015, τη τελευταία διετία, που θεωρητικά βιώνουμε τα πιο σκληρά μέτρα και τη πιο σκληρή κατάσταση της τελευταίας πενταετίας που υπάρχει αυτή η έννοια της κρίσης, η Manifest σε αριθμούς έχει καταγράψει τα εξής. Είναι 46% πάνω στο τζίρο της τελευταία 2 χρόνια, έχει 52% αύξηση προσωπικού και αυτό πραγματικά θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι μια πάρα πολύ καλή ανάπτυξη. Οπότε... Όντως, πολύ καλή. Πραγματικά πολύ καλή. Τώρα βεβαίως θα μπορούσαμε να πούμε ότι αν τα πράγματα δεν ήταν έτσι στην αγορά θα είχαμε καταφέρει πολύ περισσότερα πράγματα, αλλά βεβαίως είμαστε πολύ ικανοποιημένοι και σαφέστατα δεν σταματάμε να λειτουργούμε για το καλό των πελατών. Ποιοι είναι οι λόγοι κατά την γνώμη σας που σας προσφέρουν αυτήν την εντυπωσιακή επίδοση τόσο σε αριθμό θέσεων εργασίας όσο και σε τζίρο? Υπάρχουν συγκεκριμένοι λόγοι, δηλαδή υπάρχει τέτοια ζήτηση που ευνοεί τις παροχές υπηρεσιών όπως αυτές που προσφέρετε? Ναι. Τώρα, σαν άνθρωπος, κύριε Παπανδρόπουλε, εγώ δεν πιστεύω καθόλου στην τύχη, οπότε σίγουρα υπάρχουν κάποια πράγματα που φταίνε για αυτά μας τα αποτελέσματα. Θα μπορούσα να πω αρκετά, γιατί σίγουρα δεν μπορεί να είναι μόνο ένα πράγμα. Είναι στο σύνολο, πρέπει μάλλον αρκετά πράγματα να πηγαίνουν καλά για να έχουν εταιρείες θετικά αποτελέσματα σε τέτοιους καιρούς. Όμως θα μπορούσα να πω 2-3 χαρακτηριστικά, τα οποία για μένα στέκονται στην ανώτερη βαθμίδα, από κάτω δηλαδή έχουν άλλα σαν χαρακτηριστικά που πρέπει να έχει μια επιχείρηση. Το πρώτο και το πιο σημαντικό για μένα είναι η ηθική της κάθε επιχείρησης. Η ηθική θα μπορούσε να σημαίνει ο τρόπος που συναλλάσσονται με τους προμηθευτές τους, με τους υπαλλήλους τους, ο τρόπος που φέρονται στους προμηθευτές, στους υπαλλήλους και στους πελάτες τους βεβαίως. Δεν αναφέρομαι στους πελάτες γιατί θεωρητικά υπάρχει μια λογική που ορίζει ότι στους πελάτες πρέπει να είμαστε δουλοπρεπείς ή να φερόμαστε σωστά και μέχρι έναν βαθμό έτσι είναι τα πράγματα. Αλλά εγώ μιλάω για όλο το φάσμα της επικοινωνίας και της
και όπου αγγίζει μια επιχείρηση στην αγορά και αφήνει τα αποτυπώματά της. Οπότε σε όλα αυτά, σε όλους αυτούς τους τομείς που εμείς λειτουργούμε σαν να ήταν πελάτες μας, για να το πω όσο πιο απλά γίνεται. Φερόμαστε όπως θα θέλαμε να μας φερθούν, είμαστε πάντα αξιόπιστοι, κρατάμε το λόγο μας, κρατάμε τις υποσχέσεις μας, ποτέ δεν βλέπουμε τα πράγματα μικρά και σεβόμαστε και δεν υποτιμούμε τίποτα και κανέναν που έρχεται σε επαφή κάπως με τον κόσμο της Manifest. Οπότε εγώ για μένα αυτό το θεωρώ ότι είναι το πιο σημαντικό. Τώρα, ηθική, αν θέλετε να το αναλύσουμε και λίγο παραπάνω για ένα άτομο, θα ήταν να είναι και παραγωγικό στη δουλειά του. Δεν θα ήταν ηθικό για κάποιον να πηγαίνει να εργαστεί και να μην δίνει το 100% του εαυτού του. Ούτε θα ήταν ηθικό να πάει και να ψεύδεται ή να κολλάει τα πράγματα ή να μην αφήνει τις ροές να εξελίσσονται σε μια επιχείρηση. Οπότε γι' αυτό λέω ότι το πιο σημαντικό πράγμα θα έλεγα ότι είναι η ηθική. Θα μπορούσα να πω άλλα δύο πράγματα που θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ σημαντικά. Και σε σημαντικότητα αμέσως να τα ιεραρχώ κιόλας. Το δεύτερο θα έλεγα ότι είναι το όραμα που έχουμε. Το όραμα, ξέρετε, έγραψα και ένα άρθρο πρόσφατα γι' αυτό, είναι κάπως, ίσως να είναι, τα δεδομένα που έχω εγώ, λίγο παρεξηγημένο σε κάποιες επιχειρήσεις. Το όραμα για μένα είναι το πιο σημαντικό πράγμα μέσα σε μια επιχείρηση. Είναι αυτό που δίνει την κατεύθυνση σε όλη την ομάδα. Είναι ο λόγος για τον οποίο τα στελέχη, όλα τα στελέχη σε μια επιχείρηση, από την κατώτερη μέχρι και την ανώτερη βαθμίδα σε ένα οργανόγραμμα, πρέπει να ξυπνάνε το πρωί και να θέλουν να εργαστούν, με πάθος. Αυτό είναι το όραμα που το δημιουργεί. Οπότε το όραμα, όταν επικοινωνείται σωστά, ξεκάθαρα και συχνά και δυνατά, δημιουργεί φανταστικά αποτελέσματα και εμείς το κάνουμε συνεχώς αυτό. Το τρίτο θα έλεγα ότι είναι η εξωστρέφεια. Η εξωστρέφεια όσον αφορά την επικοινωνία ως επιτοπλίστων. Και τι θέλω να πω με αυτό. Υπάρχει για μας ένας κανόνας, να σας το πω κάπως έτσι, που λέει ότι ο βαθμός της εκροής που θα κάνει μια επιχείρηση θα είναι αντίστοιχος στο βαθμό της εισρωής της. Αυτό δεν σημαίνει ότι αν κάνει εκροή 10 μονάδες επικοινωνίας θα εισέλθουν 10 μονάδες σε αξία, σε χρήματα, αλλά αν έκανε 5 μονάδες εκροή και γύρναγαν πίσω 2 μονάδες εισρωής, αν τις κάνει 10 θα γυρίσουν 4. Αυτό εννοώ ανάλογα. Οπότε για μένα είναι πάρα πολύ σημαντικό οι εταιρείες να λειτουργούν με εξωστρέφεια, να επικοινωνούν τα επιτεύγματά τους, το know-how που έχουν, τις γνώσεις τους, τις επιτυχίες τους και ό,τι καλύτερο έχουν να δώσουν στην κοινωνία σαν δεδομένο, να το επικοινωνούν και αυτό που γυρνάει πίσω σίγουρα είναι επιτυχία στο βαθμό που το επικοινωνούν πάντα. Επειδή είστε στον τομέα των υπηρεσιών, τώρα με την κρίση, και είναι εντυπωσιακό αυτό το στοιχείο που αναφέρατε, πολλές εταιρείες τις πρώτες οικονομίες που κρίνουν σκόπιμο να κάνουν σε περιόδους κρίσεως, για μένα δεν είναι πάντοτε εύστοχο, αλλά εν πάση περιπτώσει έτσι το βλέπουν, είναι να περιορίζουν κάποια έξοδα που εξορισμού τα θεωρούν περιττά. Ας πούμε, πολλές εταιρείες περιορίζουν τη διαφημιστική τους δαπάνη, γιατί τη θεωρούν περιττή. Τη στιγμή που εντείνοντας τη διαφημιστική τους δαπάνη θα μπορούσαν να κερδίσουν ποσοστά αγοράς από αυτούς που σκέπτονται όπως σκέπτονται οι εταιρείες που την περιορίζουν. Έχεις απόλυτο δίκιο. Άλλες εταιρείες, αλλά και ιδιώτες ακόμα, μειώνουν, ας πούμε, την ασφάλισή τους. Σου λέει περιττό έξοδο η ασφάλιση, μέχρι βέβαια που να ξεσπάσει το πρόβλημα, οπότε τότε χτυπάει ο άλλος το κεφάλι του στον τοίχο. Τι είναι σε εσάς το μυστικό, πέρα από την ηθική, το μυστικό που κάνει στον τομέα των υπηρεσιών που είστε να έχετε αυτήν την εντυπωσιακή επίδοση? Οκ, θα σας πω τότε. Το πιο σημαντικό σε ό,τι ασχολείται μια επιχείρηση, ένα άτομο, κατ' εμέ, είναι να είναι επαγγελματίας και όχι ερασιτέχνης αυτό που κάνει. Αυτό τι θα μπορούσε να σημαίνει, αυτό που λένε οι λέξεις θα μπορούσε να σημαίνει, αλλά αν θέλουμε να το κάνουμε όσο πιο αναλυτικό γίνεται, θα ήταν αυτό που παραδίδει στο τέλος να είναι τόσο πολύτιμο που ο άλλος να θέλει να το ανταλλάξει. Οπότε, να παραδίδει πολύ καλές υπηρεσίες ή προϊόντα. Έχω
δεκάδες παραδείγματα να σας πω εκτός από τη Manifest, επειδή την ξέρω και είναι η εταιρεία μου, όπως για παράδειγμα τα τηλέφωνα της Apple, τα iPhone. Σκεφτείτε ότι είναι τα ακριβότερα τηλέφωνα, όμως είναι τόσο έξοχα σαν προϊόντα, που πραγματικά τι κάνουν ουρές οι άνθρωποι για να τα αγοράσουν. Αλλά για να ξαναγυρίσω στην ερώτησή σας. Για να μπορεί κάποιος... Νομίζω ότι... Ναι, συμφωνώ σε αυτό που λέτε, αλλά νομίζω ότι εκεί υπάρχει και ένα άλλο στοιχείο σνομπισμού ίσως και... που άλλος δεν ξέρει καλά το τι αγοράζει. Πολύ πιθανό αυτό. Αλλά είναι εξαίρετο σαν προϊόν. Είμαι χρήστης και το λέω δηλαδή με εμπειρία δική μου. Εγώ θα πω τι είναι αυτό που βοηθάει τα άτομα ή τις ομάδες να παραδώσουν σωστά. Είναι δύο συγκεκριμένα χαρακτηριστικά. Το πρώτο έχει να κάνει με την εκπαίδευση του προσωπικού. Χαρακτηριστικά να σας αναφέρω το ότι εμείς μηνιαίως έχουμε περίπου εκατοντάδες ώρες, δεν θέλω να μου δείτε κάθε μήνας δεν είναι ίδιος, αλλά έχουμε εκατοντάδες ώρες είτε μελέτης, είτε σεμιναρίων, γενικότερα εκπαίδευσης μέσα στην εταιρεία σε όλες τις βαθμίδες μας. Σε αιτήσια βάση εννοείται? Μιλάω σε μηνιαία αυτή τη στιγμή βάση. Εκατοντάδες ώρες. Θα σας πω μόνο το εξής. Κάθε Παρασκευή 9 με 1 η εταιρεία μας στην πραγματικότητα είναι σαν να μην λειτουργεί. Και έχουμε μία αίθουσα εκπαίδευσης που μαζευόμαστε όλοι οι executives, όλα τα στελέχη του γραφείου και μελετάμε με επόπτη ειδικό, έχουμε δική μας ακαδημία κάθε εβδομάδα και μελετάμε επιχειρηματικά μαθήματα για να αναπτύξουμε τις δεξιότητές μας. Κάθε Πέμπτη έχουμε εκπαίδευση, πάλι όλο το staff meeting μας, όλη η διοικητική ομάδα. Μία φορά το μήνα μαζεύονται όλο το προσωπικό μέσα στα γραφεία μας. Ναι, αλλά αυτό που δεν καταλαβαίνω είναι ότι όλοι δεν κάνετε την ίδια δουλειά. Σαφέστατα. Και δεν κάνουμε όλοι τα ίδια μαθήματα. Το κάθε μάθημα είναι διαφορετικό. Άρα αυτά τα εκπαιδευτικά μαθήματα είστε χωρισμένοι σε group. Ακριβώς. Εντός της εταιρείας. Αλλά για 4 ώρες είναι κάπως, δεν θέλω να το πω υποχρεωτικό, γιατί όλοι το δέχονται με πάρα πολύ καλή πρόθεση, αλλά είναι πια δεδομένο για μας. Δηλαδή 4 ώρες. Και αυτά τα μαθήματα προσφέρονται από ποιους? Από ανθρώπους της εταιρείας ή έχετε εξωτερικούς εισηγητές, καθηγητές ή δεν ξέρω τι άλλο? Θα αναφερθώ σε αυτό. Μπορώ να το κάνω τώρα σαν παρέθεση αν θέλετε, γιατί ετοιμάζουμε να φέρουμε ένα κολέγιο από την Αμερική που έχει αυτά τα επιχειρηματικά μαθήματα. Εμείς λοιπόν έχουμε βγάλει την Ακαδημία πριν έρθει το κολέγιο και έχουμε αγοράσει τα μαθήματα από τη Δανία, μεταφρασμένα στα ελληνικά. Και αυτά τα μαθήματα, το κολέγιο είναι το Hubbard College, που έχει να κάνει μόνο με θέματα διαχείρισης, στην πραγματικότητα είναι για executive στελέχη και δίνει συγκεκριμένα δεδομένα όσον αφορά όμως την εφαρμογή και τις λύσεις και πώς πρέπει να λειτουργούν τα πράγματα και όχι σε θεωρητικό επίπεδο. Σε εταιρείες παροχής υπηρεσιών του είδους σας? Είναι γενικό, δεν είναι θέμα business. Ναι, είναι απλά το μοντέλο αυτό κάθεται σε οποιαδήποτε μορφή επιχείρησης, είτε παράγει προϊόντα και πουλάει είτε υπηρεσίες. Οπότε, το πιο σημαντικό πράγμα, γιατί μπορώ να σας πω και για το κολέγιο αργότερα αν θέλετε, είναι η εκπαίδευση αφενός. Αφετέρου, είναι οι πολιτικές και οι διαδικασίες που έχουμε μέσα στην επιχείρηση. Κατ' εμέ, άλλο ένα λίγο παρεξηγημένο θέμα, κάπως σε κάποιες επιχειρήσεις τουλάχιστον που γνωρίζω εγώ. Οι διαδικασίες είναι στην πραγματικότητα ο δρόμος και τα βήματα ακριβώς που θα πρέπει να κάνει ένα άτομο για να κλείσει ένα κύκλο δράσης όπως εμείς το ονομάζουμε. Για να γίνει μια πώληση ή για να παραχθεί μια υπηρεσία ή να παραδοθεί μια υπηρεσία, πρέπει να γίνει μια σειρά πραγμάτων σε κάθε εταιρεία. Αυτό θα μπορούσαμε να το ονομάσουμε σαν κύκλο δράσης. Τώρα, οι διαδικασίες που θα πρέπει να υπάρχουν θα πρέπει να αφορούν όλους τους κύκλους δράσης που μπορεί να έχει μια εταιρεία και να ξεκαθαρίζει στους ανθρώπους ακριβώς τις αρμοδιότητές τους. Εάν γίνει αυτό σωστά, τα πράγματα γίνονται τόσο εύκολα και οι ροές πάνε τόσο ομαλά μέχρι να κλείσει αυτός ο κύκλος δράσης, που τα άτομα δεν κουράζονται. Που το αποτέλεσμα είναι στο καλύτερό του επίπεδο ποιοτικά και στον ελάχιστο χρόνο. Που όλοι μέσα από αυτό, στο τέλος, αντλούν χαρά. Γιατί βλέπουν ότι τα πράγματα δεν χρειάζονται προσπάθεια για να γίνουν. Απλά χρειάζονται αυτήν την οργάνωση. Οπότε εμείς είναι ξεκάθαρο πια αυτό για μας. Έχουμε διαδικασίες και πολιτικές που κλείνουν σχεδόν όλα τα συστήματα που πρέπει να λειτουργούμε. Και λέω σχεδόν γιατί συνεχώς αναπτύσσουμε το business μας, συνεχώς αλλάζουμε πράγματα, οπότε τροποποιούμε. Και αυτό δεν είναι κάτι πολύ ζωντανό, ξέρετε, δεν είναι κάτι το οποίο είναι παγιωμένο.
Και αυτό από μόνο του, δηλαδή η εκπαίδευση και οι σωστές πολιτικές και διαδικασίες, σχεδόν εγγυούνται ένα άψογο ποιοτικό αποτέλεσμα. Οποιοδήποτε προϊόντος υπηρεσίας, κατ' εμέ. Άρα έχετε ειδικό τμήμα πωλήσεων των υπηρεσιών. Βεβαίως. Και οι πωλήσεις αυτές, ας πούμε, η βάση τους είναι, βέβαια έχετε το ευρύ φάσμα της παροχής υπηρεσιών, αλλά περιέχουν και κάποια εξασφάλιση αυτού ο οποίος θέλει να συνεργαστεί μαζί σας. Ωραία. Θα πω το εξής. Υπάρχουν διαγωνισμοί που καταθέτουν εγγυητικές επιστολές. Ένα. Τώρα, το όνομα της Manifest πλέον στην αγορά από μόνο του είναι μια εξασφάλιση από μόνο του. Στην πραγματικότητα, έχουμε τόσες πολλές συστατικές επιστολές που εγγυώνται πελάτες για μας της αγοράς και μας προτείνουν, που νομίζω ότι μεγαλύτερη εξασφάλιση από αυτό δεν θα υπάρχει. Αλλά επειδή δουλεύουμε με πάρα πολύ μεγάλες εταιρείες, οι οποίες πραγματικά μπορεί να έχουν κακές προηγούμενες εμπειρίες από ερασιτέχνες του κλάδου μας προτείνουν διάφορες ποινικές ρήτρες ή οτιδήποτε τέτοιο τους κάνει. Σας το προτείνει οι εταιρείες. Ναι. Εσείς όταν πουλάτε το προϊόν σας στην εταιρεία και ας πούμε μια εταιρεία, πολυεθνική ή μεγάλη εταιρεία, αγοράζει όλο το φάσμα των προϊόντων σας. Ναι. Είναι λογικό το να ζητάει η εταιρεία μια εξασφάλιση, ένα είδος ποινικής ρήτρας. Από την άλλη πλευρά όμως, εσείς πώς σας πληρώνει η εταιρεία? Δεν πρέπει να σας δώσει μια έτσι προκαταβολή που και εσάς να σας πείθει ότι θα συνεχιστεί η παροχή υπηρεσιών? Όλα αυτά είναι θέμα διαπραγματεύσεων και ξεκαθαρίζονται στο τραπέζι πριν ξεκινήσει αυτή η συνεργασία. Και έχετε απόλυτο δίκιο. Με κάποιους τρόπους σίγουρα πάντως συμφωνούμε να γίνουν τα πράγματα. Αλλά για να το κλείσω, εμείς είμαστε πάντα θετικοί στα θέματα όλων των που έχουν να κάνουν με ποινικές ρήτρες, γιατί ξέρετε, αισθανόμαστε πάρα πολύ ασφαλείς με αυτό που θα παραδώσουμε. Οπότε... Έχω μια άλλη ερώτηση, κυρία Μολοχίτη. Μιλάμε στην Ελλάδα τους τελευταίους μήνες, πράγμα που έπρεπε βέβαια να έχει συμβεί πολύ πριν, για την ανάγκη της εξωστρέφειας και την ανάγκη της περαιτέρω διεθνοποίησης της ελληνικής οικονομίας, κυρίως στον τομέα της παροχής υπηρεσιών και βεβαίως της μεταποίησης. Εσείς σκοπεύετε να επεκταθείτε εκτός Ελλάδος με την κεκτημένη εδώ εμπειρία σας? Πολύ ωραία. Κοιτάξτε, στην πραγματικότητα αυτοί οι στόχοι υπήρχαν και στο παρελθόν. Η αλήθεια είναι ότι και εμείς βιώνουμε λοιπόν την κρίση με κάποιο τρόπο, ότι αυτά τα σχέδιά μας πήγανε λίγο πίσω. Δηλαδή θα έπρεπε ήδη να ήμασταν σε μια δεύτερη, για να μην πω και τρίτη χώρα, βάσει του business plan μας. Οπότε αυτά τα πράγματα έχουν πάει λίγο πίσω. Τώρα βέβαια δεν έχουν πάει μόνο λόγω της κρίσης πίσω, αλλά για κάποιους άλλους λόγους. Οπότε δεν θέλω να αναφερθώ σε αυτούς και η απάντηση είναι ναι. Σκοπεύουμε να πάμε και μάλιστα το πλάνο μας λέει ότι στην επόμενη τριετία θα πρέπει να έχουμε εγκατασταθεί σε δεύτερη και σε τρίτη χώρα ακόμα. Εδώ στην περιοχή μας, δηλαδή σε χώρες που είναι μέλη της Ευρωπαϊκής Ενώσεως ή και εκτός Ευρωπαϊκής Ενώσεως, όπως η Τουρκία για παράδειγμα? Να σας πω ότι θα πρέπει εντός του 2016, όπως ορίζει και το πλάνο μας, να αρχίσουμε τις μελέτες σε αυτό. Γιατί και εντός της Ευρώπης θα μπορούσαμε, αλλά και εκτός. Γιατί σε ορισμένες χώρες θα πρέπει να έχετε και στρατό πλέον. Πραγματικά. Να απασχολείτε. Πραγματικά θα τις αποφύγουμε, κύριε Πανδρόπουλε, αυτές τις χώρες. Πάμε σε χώρες που λειτουργούν κάπως τα πράγματα. Άρα σκοπεύετε να επεκταθείτε? Οπωσδήποτε θα επεκταθούμε. Ένα δεύτερο το ερώτημά μου είναι ότι συνεργάζεστε με μεγάλες εταιρείες, αναλαμβάνετε τη διαχείριση, τη φύλαξη κτλ. Η λιανική πώληση σας έχει ενδιαφέρει? Γιατί από ό,τι διαβάζω υπάρχουν συνεταιρισμοί υδραυλικών, ηλεκτρολόγων που έναντι μιας συνδρομής ο πολίτης, ο πρώτος ιδιοκτήτης πληρώνει 10 ευρώ το μήνα ή 5 ευρώ το μήνα και κάθε φορά που έχει ένα πρόβλημα συντηρήσεως του δικού του σπιτιού έρχεται κάποιος, τον εξυπηρετεί. Είναι λίγο όπως τα συστήματα για τα αυτοκίνητα. Ναι. Λοιπόν, αυτή είναι... Η βοήθεια, η οδική βοήθεια. Το έχετε σκεφτεί αυτό, είναι στο σχέδιά σας? Σας κατάλαβα. Λοιπόν, θα πω ότι αυτή είναι φανταστική ερώτηση και πραγματικά ίσως να νομίζουν ότι θα την είχαμε συμφωνήσει από πριν, αλλά δεν την έχουμε συμφωνήσει. Όχι, καθόλου. Καθόλου. Γιατί αυτό είναι ένα από τα άμεσα πλάνα μας, για να είμαι ακριβής.
ετοιμάζουμε μία έρευνα που θα τρέξει όλο το πρώτο εξάμηνο του 2016 και η έρευνα θα έχει να κάνει με την ίδρυση μίας ακόμα θυγατρικής μας, η οποία θα ονομάζεται Manifest Home. Σπίτι. Οπότε, αυτή η εταιρεία με τι ακριβώς θα δραστηριοποιείται? Με τις ανάγκες ναι μεν των σπιτιών, αλλά η δική μου αίσθηση είναι ότι υπάρχει ένα gap κάπως και στις οικογένειες. Το gap αυτό έχει να κάνει με τις ανάγκες σε οικιακούς βοηθούς, αλλά πόσο μάλλον με babysitters. Τώρα, όλο το υπόλοιπο φάσμα, εμείς έτσι και αλλιώς το έχουμε σαν manifest services. Οπότε αυτό είναι που πρέπει να δούμε αν υπάρχει σαν ανάγκη και μάλλον, αν πάει καλά η έρευνα, το δεύτερο εξάμηνο του 2016 θα έχουμε μια εταιρεία η οποία θα είναι αμιγώς πάνω σε αυτό το κομμάτι. Κύριε Αμολοχήτη, η εκπομπή σας εύχεται καλή τύχη σε αυτή τη νέα σας προσπάθεια. Κυρίες και κύριοι, παρακολουθήσατε την εκπομπή Δρόμοι της Ανάπτυξης που σας προσφέρει η Ελληνική Εταιρεία Διοίκησης Επιχειρήσεων με τον κύριο Διονύση Αμολοχήτη, Διευθύνοντα Σύμβουλο της Manifest Services και ιδρυτή της εταιρείας. Μιλήσαμε σε θέματα παροχής υπηρεσιών, θέματα που θα είναι πάντα επίκαιρα στον 21ο αιώνα, ο οποίος θα είναι και αυτός ο κατεξοχήν αιώνας της παροχής υπηρεσιών από οικονομικής πλευράς. Ευχαριστώ πάλι κύριε Αμολοχήτη και καλή τύχη στις νέες προσπαθίες σας. Να είστε καλά, ευχαριστώ.